Όλοι οι Έλληνες που μαθαίνουν γαλλικά κάνουν αυτά τα 5 λάθη τουλάχιστον μια φορά. Λάθος νούμερο 1. Je suis 20 ans. Στα γαλλικά δεν είσαι η ηλικία, αλλά την έχεις την ηλικία. Το σωστό είναι j'ai 20 ans. Λάθος νούμερο 2. Le temps est chaud. Ο καιρός κάνει ζέστη. Δεν είναι ζέστη. Το σωστό είναι il fait chaud. 3. Je suis froid, je suis chaud. Το σωστό είναι j'ai froid, j'ai chaud. Και προσοχή, αν πεις je suis chaud, σημαίνει κάτι άλλο. Νούμερο 4. Je vais à ma maison. Το σωστό είναι je vais chez moi. Στα γαλλικά δεν πας à ma maison, πας chez moi. Και τέλος, νούμερο 5. Je fais de la gymnastique. Με την έννοια του ότι γυμνάζομαι. Όχι. Je fais du sport ή je fais de l'exercice. Είναι το σωστό γιατί το gymnastique είναι συγκεκριμένο άθλημα. Αυτά ήταν τα 5 πιο συχνά λάθη που κάνουν οι ελληνόφωνοι μαθητές στα γαλλικά. Αν θέλεις πες μου στα σχόλια ποιο από αυτά έκανες πρώτα λάθος.